Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε μια καταπληκτική συνταγή, γρήγορη και εύκολη. Mac and cheese με πράσο και παντσετάκια. Παίρνουμε 650 γραμμάρια παντσέτα που θα την κόψουμε σε κομματάκια. 2 πράσα και τα κόβουμε σε φέτες ψηλές. ...500 γραμμάρια μακαρονάκι κοραλάκι. 3 λάιμ, τα 2,5 θα βάλουμε το χυμό τους. Το άλλο μισό θα το βάλουμε σε φέτες. 100 γραμμάρια παρμεζάνα, 1 κουταλιά του γλυκού μοσχοκάριδο, 1 κουταλιά της σούπα σαλάτι και λίγο πιπέρι, 50 γραμμάρια λευκό κρασί. Παίρνουμε ένα από τα υπέροχα μαχαίρια της ΕΜΣΕ και κόβουμε σε κομμάτια την παντσέτα μας. Έτοιμα. Έχουμε πάρει το σκεύος της ΕΜΣΕ 3,5 λίτρα 24 cm. Έχουμε βάλει το audiothem στην πριζόλα και ήδη έχει φτάσει στην πριζόλα και γι' αυτό χτυπάει. Το μάτι της κουζίνας στο 7. Βγάζουμε λοιπόν το καπάκι και βάζουμε μέσα την παντσέτα. Προσθέτουμε το πράσο. Τα αφήνουμε λίγο στη φωτιά να τσιγαριστεί για να μαραθεί και το πράσο. Σβήνουμε με κρασί. Περιμένουμε να εξατμιστεί το αλκοόλ. Προσθέτουμε το μοσχοκάριδο. Αλάτι, πιπέρι.
Βάζουμε το μάτι της κουζίνας στο 9 και κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι μας. Βάζουμε 5 λεπτά στο τουρμπό. Μόλις ο πρώτος κόκκινος δείκτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, χαμηλώνουμε το μάτι από το 9 στο 3 ή 2. Μόλις φτάσει ο κόκκινος δείκτης στο πρώτο νταμάκι του turbo, θα μαγειρευτεί το φαγητό μας 5 λεπτά. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν πίσω και οι 2 κόκκινοι δείκτες προς τα αριστερά για να ανοίξουμε και να βάλουμε το φαγητό μας μέσα στα μακαρόνια, να το ανακατέψουμε και να σερβίρουμε. Και είναι έτοιμο το φαγητό μας. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν πίσω οι 2 κόκκινοι δείκτες για να ανοίξουμε, να ανακατέψουμε τα παντσετάκια με το μακαρονάκι μας και να σερβίρουμε. Έχουν γυρίσει και οι 2 κόκκινοι δείκτες στα αριστερά. Πω, μου σχολάει. Έχει μείνει και ζουμάκι. Εκπληκτικό. Βάζουμε τώρα μέσα το μακαρονάκι. Ανακατεύουμε. Προσθέτουμε το χυμό λάιμ. Και το τυρί μας. Εκπληκτικό. Σερβίρουμε. Και είναι υπέροχο το φαγητό μας. Βάζουμε από πάνω και λίγο άνηθο. Καταπληκτικό. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.